Magenta εδώ και σήμερα είμαστε στο καινούργιο vlog 7 νομίζω, τέλος πάντων. Θα πάω στο σπίτι του φίλου μου που έχει πάρει καινούργιο ηλεκτρονικό skateboard, longboard, να το δοκιμάσω, να κάνω βίντεο, τα πάντα εκεί, να το δούμε, να κάνουμε ας πούμε σαν review. Δεν ξέρω τι μάρκα, νομίζω το έφτιαξε μόνο. Πριν είχα πάει με κάτι φίλους για ποδήλατο, δεν ήταν δικό μου το ποδήλατο, είχα πάρει το παλιό του τέλος πάντων. Αλλά νομίζω θα πάρω ποδήλατο, δεν είμαι σίγουρος. Οπότε ναι, πάμε, θα τα πούμε μετά. Και όπως σας έλεγα παιδιά, τώρα είμαι έξω από το σπίτι, θα πάω σε ένα σπίτι ενός φίλου